Μία νέα περιπέτεια ξεκινάει. Αυτή τη φορά θα είναι σε μία άλλη ήπειρο. Ένας προορισμός γεμάτος εκθαμωτικούς ναούς, ιστορικούς θησαυρούς και μοναδικά αξιοθέατα. Για να ταξιδέψεις στη συγκεκριμένη πόλη θα χρειαστείς 2 ώρες με το αεροπλάνο. Φτάνοντας εκεί ακόμα και από ψηλά, καταλαβαίνεις ότι πρόκειται να συναντήσεις κάτι χαοτικό. Μια μεγαλόπολη με τεράστια ιστορία και μνημεία που προκαλούν δέος σε όποιον τα επισκέπτεται. Για να μπεις στη χώρα χρειάζεσαι βίζα, την οποία μπορείς με πολύ εύκολο τρόπο να τη βγάλεις στο αεροδρόμιο. Εμείς φτάσαμε νύχτα, έτσι θα έπρεπε να βρούμε το ξενοδοχείο μας και να ξεκουραστούμε, γιατί η επόμενη μέρα είχε πολλή περιπέτεια. Λοιπόν, βρισκόμαστε στη μεγαλύτερη πόλη του αραβικού κόσμου και ολόκληρης Αφρικής. Βρισκόμαστε στη γη των Φαραώ. Όταν σχεδιάζαμε αυτό το ταξίδι πήραμε γνώμες από ανθρώπους που έχουν έρθει σε αυτά τα μέρη. Οι απόψεις διείσταται. Ενώ υπάρχουν οι υποστηρικτές ενός τέτοιου ταξιδιού, οι οποίοι είναι λάτρεις των υπέρλαμπρων επιβλητικών ναών, της κουλτούρας, της τέχνης, αλλά και της απλής καθημερινότητας ενός λαού με τεράστια ιστορική κληρονομιά, υπάρχουν και αυτοί που θα σε αποτρέψουν να έρθεις εδώ. Ο υπερπληθυσμός, οι σκουπιδότοποι, η φτώχεια, η αμφιλεγόμενη ποιότητα του φαγητού, η αναρχία στο οδικό δίκτυο αλλά και στη δομή της πόλης είναι οι λόγοι που ίσως κάνουν αυτό το ταξίδι απαγορευτικό. Έτσι λοιπόν θα κάνουμε μια αστική περιπέτεια στην πρωτεύουσα της Αιγύπτου και θα ανακαλύψουμε όλες αυτές τις εικόνες που έχει να μας δείξει αυτή η αρχαία πόλη. Χωρίς τουριστικό οδηγό, χωρίς φίλτρα, χωρίς κάποιο είδους διαφήμιση, βιντεοσκοπώντας τη ρεαλιστική πλευρά. Θα περιπλανηθούμε στα σοκάκια της, στις τεράστιες αγορές της, θα γνωρίσουμε τα βασικά μέρη της ιστορίας της και του αρχαίου αιγυπτιακού πολιτισμού της, αρχίζοντας από πού αλλού, από τις πυραμίδες. What's your name? Mustafa. Mustafa. Welcome Cairo. Φτάνοντας στο αεροδρόμιο υπήρξαν πολλοί οι οποίοι μας πλησιάσαν για να μας κάνουν τους ξεναγούς εδώ στην πόλη. Βρέθηκε λοιπόν ο Μουσταφά και μας είπε ότι με 40 ευρώ θα μας κάνει το γύρο της πόλης όλη τη μέρα. Θα πηγαίνουμε σε σημεία ενδιαφέροντος, θα βλέπουμε αυτό που θέλουμε να δούμε, αυτό θα περιμένουμε στο αυτοκίνητο και θα συνεχίσουμε για το επόμενο σημείο ενδιαφέροντος. Η αλήθεια είναι ότι είναι λίγο θεόρατες οι καμήλες. Δεν τις περιμέναμε τόσο ψηλές. Εδώ οι γειτονιές είναι λίγο περίεργες. Λοιπόν, και φτάσαμε στην είσοδο. Yunan, very good. Very good, man. Yeah, welcome Cairo. Η αλήθεια είναι ότι για να δεις πυραμίδες έχει λίγο την ταλαιπωρία του. Όταν ήμουν μικρός πίστευα ότι οι πυραμίδες ήταν στο κέντρο της ερήμου. Κάθε άλλο. Οι πυραμίδες βρίσκονται ακριβώς δίπλα από την πόλη του Καΐρου. Η πρώτη βόλτα μας στο Κάιρο μας παρουσίασε εικόνες από μια πόλη που έχει μείνει στο παρελθόν. Όμως την παράσταση την έκλεψαν οι καμήλες, οι οποίες θα μας πήγαιναν στο τέλειο σημείο για να δούμε πανοραμικά τις πυραμίδες. Και ήρθε η ώρα να ανέβουμε πάνω στις καμήλες. Εσύ γιατί δεν έβγες το άλογο? Όχι ρε Βαγγέλη. Πάμε προς τα...
η όλη διαδικασία δεν είναι πολύ εύκολη. Το να πηγαίνεις βόλτα με καμήλα δεν είναι και το πιο εύκολο πράγμα. Μάλλον είναι από τα πιο δύσκολα εδώ στην Αίγυπτο. Έχουμε διανύσει καμιά 100 μέτρα και ήδη πονά τα πόδια μου, πονάνε η προσαγωγή μου. Πώς διανύουν όλη την έρημο με την καμήλα. Μπορώ να καταλάβω. Έχουν πλάκα και οι πατούσες της καμήλας, οι οποίες είναι πλατιές για να μπορούν να πατάνε πάνω στην άμμο. Η αλήθεια είναι ότι από εδώ οι πυραμίδες έχουν φοβερή θέα και για να έρθεις σε αυτό το σημείο μπορείς να έρθεις μόνο με καμήλες. Δεν γίνεται να έρθει κανένα αυτοκίνητο και είναι και δύσκολο να περπατήσεις μέχρι εδώ. Οπότε νομίζω ότι αυτή ήταν η καλύτερη ιδέα. Όταν αναφέρεται η λέξη πυραμίδα, στο μυαλό μας έρχονται αυτά τα τεράστια αιγυπτιακά μνημεία. Όμως όταν έρχεσαι εδώ και τις βλέπεις από κοντά, καταλαβαίνεις ότι δεν πρόκειται απλά για ένα σχήμα. Για να φτιαχτεί ένα τέτοιο κτίσμα, υπάρχει ένας τεράστιος πολιτισμός από πίσω. Όλοι λίγο πολύ γνωρίζουμε για την ιστορία των πυραμίδων. Πότε χτίστηκαν, από τι υλικά και ποιους λόγους εξυπηρετούσαν. Το μόνο που μένει ακόμα αναπάντητο είναι το πώς χτίστηκαν. Οι ερευνητές έχουν καταλήξει σε μία θεωρία, η οποία είναι και επικρατέστερη. Χτίστηκε από τη βάση, στρώμα προς στρώμα, φτιάχνοντας μπάρες από άμμο και σέρνοντας τις πέτρες με έλκυθρα στο επόμενο επίπεδο. Σαλπιθήκαν τα καραβάνια στο σταυροδρόμι. Γενικότερα εδώ με τις καμήλες υπάρχει πολύ παζάρι. Μπορούν να σου πούνε ό,τι τιμή θέλουν. Βέβαια, αν το παζαρέψεις λίγο, μπορεί να πέσεις μέχρι και στη μισή τιμή. Ξεκινήσαμε με το να μας ζητάνε 80 ευρώ. Μετά πέσαμε στα 60 και τελικά κλείσαμε στο 50. Και για τις 3 καμήλες, τη μεγάλη βόλτα. Περισσότερες από 130 πυραμίδες υπάρχουν στην Αίγυπτο. Αυτή όμως είναι η μεγαλύτερη. Η μεγαλύτερη και η πιο διάσημη είναι η πυραμίδα του Χέοπα. Έχει 146 μέτρα ύψος, ενώ έχει μια τέλεια τετράγωνη βάση με κάθε πλευρά να είναι στα 230 μέτρα. Το συγκεκριμένο είναι το μόνο θαύμα όλου του αρχαίου κόσμου που έχει παραμείνει. Οι σύγχρονοι ερευνητές λένε ότι το βάρος της ζυγίζει 6,5 εκατομμύρια τόνους. Αν και με τα χρόνια έχουν συρρικνωθεί, συνεχίζουν να είναι τεράστιες. Γύρω από τις πυραμίδες υπάρχουν αρχαίοι τύμβοι, που για να τους επισκεφτείς πρέπει να έχεις λίγο καλή φυσική κατάσταση. Εμείς για τους Αιγύπτιους είμαστε οι Γιουνάν και κάθε φορά που ακούνε αυτή τη λέξη είναι πολύ φιλικοί μαζί μας. Το Γιουνάν είναι ένα πέρσικο όνομα. Οι Ίωνες που έζησαν σε μεγάλο βαθμό στη Μικρά Ασία ήρθαν σε επαφή με τον ασιατικό κόσμο. Αυτοί ήταν οι πρώτοι Έλληνες που γνώρισαν οι Πέρσες. Βρήκα κάποιες θαυμάστρες από το YouTube και θέλω να τραβήξω ένα βίντεο μαζί τους. Τι να κάνω, έχει αυτά η δουλειά. Οι καμηλιέριδες είναι ένα αρχαίο επάγγελμα το οποίο έχει μείνει αναλύωτο εδώ και χιλιετίες.
Το μεγαλύτερο ποσοστό των Αιγυπτίων είναι φτωχοί άνθρωποι. Έτσι το να έχεις μια καμήλα είναι μια ολόκληρη περιουσία. Εδώ μπορείς να βγάλεις ένα καλό μεροκάματο, αφού το συγκεκριμένο μέρος έχει τουρισμό όλο το χρόνο. Εδώ το μπαζάρ είναι αδυσόπιτο. Έχουμε και φωτογράφηση από επαγγελματία Αιγύπτιο φωτογράφο πυραμίδας. Για πού ολόκληρο πάμε εδώ? Εδώ γίνεται μπαζάρι για τα πάντα, από το νερό που θα πιεις μέχρι και τη φωτογραφία που θα βγάλεις. Επειδή είναι Παρασκευή, η συγκεκριμένη μέρα είναι η μέρα που κάνουν εκδρομή τα σχολεία. Εδώ γίνεται χαμός. Η σφίγγα είναι ένα από τα πιο αναγνωρίσιμα αγάλματα στον κόσμο. Έχει το κεφάλι ενός φαραώ και το σώμα ενός λιονταριού. Το κομμάτι που λείπει από το πρόσωπό της είναι από βανδαλισμό και κάποιες θεωρίες λένε ότι το προξένησε ο Ναπολέοντας. Κάποιες άλλες αναφορές ισχυρίζονται ότι το σπάσιμο της μύτης της σφίγγας έγινε πολύ πριν φτάσει ο Ναπολέοντας εδώ. Βαγγέλη, όποιος ανέβει στην καμήλα, το άλογο, φαίνεται παιχνίδι. Ισχύει. Φεύγουμε από τις τρεις βασικές πυραμίδες, οι οποίες βρίσκονται και κοντά στην πόλη, για να πάμε σε μια πιο μακρινή, η οποία είναι η πυραμίδα του Νης. Αυτή έχει και περισσότερο ενδιαφέρον γιατί θα μπούμε και μέσα, έχει πολλά ιερογλυφικά και έχει και πολλά ξόρκια. Η συγκεκριμένη πυραμίδα βρίσκεται στη Σακάρα. Επειδή ήταν μεγάλη η απόσταση για τις επόμενες πυραμίδες, σταματήσαμε για ένα φυσικό χυμό. Για αυτούς τους 4 φυσικούς χυμούς μάγκο και ανανά πληρώσαμε 2 ευρώ και για τους 4. Φτάνοντας στο συγκεκριμένο μέρος, θα μας περίμενε ίσως το πιο σημαντικό μνημείο σε ολόκληρη την Αίγυπτο. Η αρχαιότερη πυραμίδα. Για την ακρίβεια πρόκειται για ένα ολόκληρο συγκρότημα από λαβύρινθους, παρεκκλήσια, ναούς, αυλές και υπόγειες στοές. Όλα σχολαστικά σχεδιασμένα και εκτελεσμένα. Η πυραμίδα του Τζόσερ κατασκευάστηκε το 2630 π.Χ. Είναι πραγματικά ένα αρχιτεκτονικό θαύμα και είναι η αρχή μιας εποχής μνημειακής πυραμίδας που αργότερα θα κορυφωθεί με τη μεγάλη πυραμίδα της Γκίζας. Η νότια είσοδο αποτελείται από ένα ενιαίο διάδρομο που οδηγεί στον κύριο ταφικό θάλαμο. Φτάνοντας στον κεντρικό άξονα υπάρχει ένα θέαμα εντελώς διαφορετικό από οποιαδήποτε άλλη πυραμίδα. Σε αρκετά μεγάλο βάθος, τεράστιοι ογκόλυθοι, οι οποίοι σκέπαζαν το σώμα του βασιλιά Τζοσέρ. Η επόμενη πυραμίδα ήταν η πυραμίδα του Ούνας. Ένας χαμηλός διάδρομος μας οδήγησε μέχρι την κεντρική είσοδο. Αλλά δυστυχώς δεν μπορέσαμε να την εξερευνήσουμε γιατί ήταν κλειστή λόγω κατολίσθησης. Κάτω από αυτό το έδαφος είναι γεμάτο κατακόμβες και τύμβους. Κάποιες είναι ελεύθερες προς το κοινό. Για κάποιες άλλες υπάρχει ο τρόπος που μπορείς να τις δεις. Βρήκαμε πολλές στοές, μπήκαμε και μέσα σε πυραμίδες, όμως δεν είχαμε δει πουθενά ιερογλυφικά. Έτσι παρακαλέσαμε κάποιον ντόπιο, ο οποίος είχε και τα κλειδιά, να μας περάσει μέσα από μία πύλη που δύσκολα μπαίνεις, να πάμε να δούμε
αυτά τα ιερογλυφικά που βρίσκονται σε αυτή εδώ την περιοχή. Τώρα ο my friend εδώ θα μας πάει να μας δείξει ένα άγαλμα, λέει, το οποίο είναι πολύ μυστικό, secret. Θα πάρει κάτι και θα μας δείξει το άγαλμα. Ο Αιγύπτιος μας άφησε μόνους μας εδώ. Εδώ δεν υπάρχει και άνθρωπος στο μεταξύ. Κατεβαίνουμε κάτι σκαλιά για να δούμε. Φεύγοντας και από την τελευταία πυραμίδα που επισκεφτήκαμε, το ερώτημα που μένει είναι ένα. Μήπως υπάρχει κάποια άλλη θεωρία για το πώς χτίστηκαν οι πυραμίδες? Μια τελευταία άποψη είναι ότι μεσολάβησαν και βοήθησαν εξωγήινοι. Παίζει και αυτό. Και μετά από όλη αυτή τη βόλτα που κάναμε, που δεν τη λες και μικρή, έχουμε φύγει κανένα 2 ώρες μακριά από το Κάιρο. Τώρα ξαναγυρίζουμε πίσω γιατί η ομάδα πείνασε και θέλει να φάει κάτι πολύ παραδοσιακό. Έτσι έχουμε πει εδώ στο φίλο μας να μας πάει κάπου που έχει πολύ παραδοσιακό αιγυπτιακό φαγητό. Good food. Εδώ μέσα πάμε για σοβαρό παραδοσιακό. Μουλουχία. Η αλήθεια είναι ότι έχουμε παραγγείλει πάρα πολλά γιατί δεν ξέραμε τι παραγγέλναμε. Δεν ξέρω ποιος θα τα φάει όλα αυτά. Γίνονται και διάφορα σοου εδώ στο τραπέζι. Πάντως είναι αρκετά νόστιμα, αρκετά πικάντικα. Πολύ κρέας ρε παιδί μου, αλλά πραγματικά πολύ νόστιμο, Έχω φάει τάκλι, έχω πέσει στο γρασίδι και έχω φάει το μισογύβερνο. Αυτό είναι αυτό το πρόβλημα. Και μετά από αυτό το πραγματικά λουκούλιο γεύμα, φάγαμε σχεδόν ό,τι είχε το μαγαζί και πληρώσαμε 40 ευρώ.
Τώρα μάλλον η ομάδα θέλει να πάει για αγορά στο Αλ Χαλίλι. Εδώ γίνεται ένας χαμός γενικότερα με το κυκλοφοριακό. Δεν νομίζω ότι μπορεί να οδηγήσει κάποιος Ευρωπαίος σε αυτούς τους δρόμους εδώ. Εδώ το ποτηλιάρισμα είναι σε άλλο επίπεδο. Το Al-Azhar είναι ένα τζαμί στο κέντρο της αγοράς. Είναι χτισμένο πάνω από 1000 χρόνια και αποτελεί μνημείο παγκόσμιας κληρονομιάς της UNESCO. Χτίστηκε για να γίνει κέντρο μάθησης και θεωρείται ως το παλαιότερο λειτουργικό Ισλαμικό πανεπιστήμιο στον κόσμο. Για τη σημαντικότητα του Al-Azhar για τους μουσουλμάνους, αξίζει να πούμε ότι η βιβλιοθήκη του έχει περίπου 100.000 αντίτυπα, μερικά από αυτά παλιά χειρόγραφα, που χρονολογούνται πάνω από 1200 χρόνια. Γύρω από τον ναό υπάρχει η αγορά του Αλ Χαλίλι. Δεν νοείται να έρθεις στο Κάιρο και να μην περπατήσεις σε αυτή την παλιά αγορά. Χρονολογείται από το 14ο αιώνα και είναι ένα από τα παλαιότερα παζάρια της Μέσης Ανατολής. Εδώ μπορείς να βρεις μπαχαρικά, υφάσματα, χαλιά, αρώματα, συναρπαστικές αντίκες, χρυσό και πολύτιμες πέτρες. Μπορείς να τα πάρεις πολύ καλή τιμή κάνοντας φυσικά παζάρι. Για να μπορέσουμε να φτάσουμε από εδώ που είμαστε στο ξενοδοχείο μας, θέλουμε γύρω στη 1 ώρα και 1 τέταρτο με το αυτοκίνητο. Αν πάμε με τα πόδια, θέλουμε 35 λεπτά. Πήγαμε από την αγορά του Αλ Χαλίλι και ήρθαμε στο κέντρο του Καΐρου. Η ώρα έχει πάει 10 το βράδυ και εδώ ο κόσμος είναι κατά χιλιάδες. Νομίζω ότι το Κάιρο δεν κοιμάται ποτέ. Εδώ μπορείς να βρεις οτιδήποτε ψάχνεις και σε οποιαδήποτε τιμή θέλεις. Βέβαια δεν είναι και πολύ απαιτητικά, αλλά το βρίσκεις φθηνά. Δύο κοκακόλες και 3 νερά πέρα. 1 ευρώ.
Πληρώσαμε για 3 καφέδες και 2 ντόνατς 7 ευρώ. Αν ήμασταν στην Ελλάδα, 7 ευρώ μάλλον θα πληρώναμε για ένα καφέ Starbucks. Ένα από τα πιο σημαντικά σημεία ενδιαφέροντος μετά τις πυραμίδες βέβαια είναι το νέο μουσείο της Αιγύπτου. Βρίσκεται δίπλα στις πυραμίδες και όποιος έρθει εδώ δεν πρέπει για κανένα λόγο να το χάσει. Αυτή είναι η διάσημη γέφυρα με τα λιοντάρια. Η Χριστίνα έχει μια ιστορία για αυτή. Όταν λοιπόν φτιάχτηκαν τα λιοντάρια σε αυτή τη γέφυρα, ο αρχιτέκτονας μετά αυτοκτόνησε, γιατί οι φήμες λένε ότι ξέχασε να βάλει μουστάκια στα λιοντάρια. Τα λιοντάρια όντως δεν έχουν μουστάκια, αλλά δεν ξέρουμε αν όντως αυτοκτόνησε. Το συγκεκριμένο μουσείο άνοιξε πέρσι. Είναι το μεγαλύτερο μουσείο όλου του κόσμου και για την ακρίβεια το μέγεθός του είναι όσο 80 γήπεδα ποδοσφαίρου. Καλά, το μέγεθός του πραγματικά δεν υπάρχει. Είναι τεράστιο και λένε ότι αυτό είναι και το νέο βασίλειο του Ταχαμών. Το μουσείο φιλοξενεί πάνω από 100.000 αντικείμενα του αρχαίου Αιγυπτιακού πολιτισμού. Μία ολόκληρη πτέρυγα θα ανήκει στο βασιλιά του Ταχαμών. Ενώ για πρώτη φορά πολλά αρχαία κομμάτια θα εκτεθούν στο κοινό. Η ιστορία εδώ θα σε πάει πολύ πίσω. Τελειώνοντας το 2034 π.Χ. αλλά ξεκινώντας από το 700.000 π.Χ. Πραγματικά το συγκεκριμένο μουσείο είναι τεράστιο. Είναι το μεγαλύτερο σε όλο τον κόσμο, είναι επιβλητικό και είναι και καινούριο. Βέβαια, αν θέλεις να μπεις βαθιά στον αρχαίο πολιτισμό των Αιγυπτίων, επειδή δεν έχουν μεταφερθεί όλα τα εκθέματα σε αυτό το μουσείο, θα πρέπει να πας στο μουσείο που βρίσκεται στο κέντρο της πόλης. Εκεί θα δεις και μούμιες από αρχαίους βασιλιάδες. Πριν όμως πάμε στο μουσείο, θα πηγαίναμε στην Ακρόπολη. Ένα μέρος το οποίο βλέπεις την πόλη από ψηλά. Ο τρόπος που θα πηγαίναμε ήταν κάπως ιδιαίτερος. Δεν ξέρω πόσα χρόνια έχω να μπω σε Λάντα. No Lada, no Lada. No Lada. No. What? Fiat. What is this? Fiat. Polski. Turecki. Miranda. Miranda. Wow. Fiat Polski. And to me mechanic. Ah, You know mechanic? You are mechanic. You see? And the best thing. Ah, Yes, mechanic. Yes. Is it now? No mechanic. No mechanic now, Fiat Polski. Yes. Δεν ξέρω πόσα χρόνια έχω να μπω στο ίδιο αυτοκίνητο και αν έχω βγει ποτέ. Δεν ξέρω καν αν ζούσα όταν βγήκε το αυτοκίνητο. Μια μεσαιωνική οχύρωση πάνω σε ένα λόφο δημιουργήθηκε για να προστατέψει την πόλη του Καΐρου από τις επιδρομές των σταυροφόρων. Η συγκεκριμένη Ακρόπολη χτίστηκε 900 χρόνια πριν και είχε ζωή για 700 χρόνια. Μέσα από το τείχος υπάρχουν μουσεία, παλάτια και τζαμιά.
Το ένα από αυτά είναι του Μοχάμετ Αλί Πασά, γνωστού σε εμάς τους Έλληνες. Στον περιβάλλοντα χώρο υπάρχουν βεράντες με υπέροχη θέα, οπότε είναι μια καλή ιδέα να χαλαρώσουμε λίγο βλέποντας την πόλη από ψηλά. Στο τελευταίο σημείο ενδιαφέροντος θα πηγαίναμε με ένα μοναδικό τρόπο, με ένα τουκ-τουκ. Πέσαμε σε έλεγχο. Πολλά τουκ-τουκ είχαμε πάρει στο Βιετνάμ και στην Καμπότζη και εδώ τα πράγματα το ίδιο επικίνδυνα είναι. Εδώ μέσα παίζεις με τη ζωή σου κορώνα γράμματα. Για τελευταίο, αφήσαμε κάτι ιδιαίτερα σοκαριστικό. Η εικόνα τους και μόνο σε τρομάζει. Θα πηγαίναμε να συναντήσουμε τις μούμιες των Φαραώ. Οι Αιγυπτιακές μούμιες έχουν κεντρήσει το ενδιαφέρον των ανθρώπων για πάρα πολλά χρόνια. Αρκετές από αυτές άνοικαν σε Φαραώ, βασίλισσες και άλλους σημαντικούς χαρακτήρες της τότε κοινωνίας. Μέσα από μια συγκεκριμένη διαδικασία ταρρίχευσης μπορέσαν τα σώματά τους να διατηρηθούν για χιλιάδες χρόνια. Το να δεις από κοντά μια μούμια είναι άβολο αλλά συγχρόνως και συναρπαστικό. Οι μούμιες αιχμαλωτίζουν τη φαντασία και προκαλούν έκπληξη και θαυμασμό. Πολλές είναι οι ιστορίες και οι μύθοι γύρω από αυτές. Ένας μύθος λέει ότι αν ενοχλήσεις τη μούμια μπορεί να σε καταραστεί, χάνοντας ακόμα και τη ζωή σου. Ένα άλλο κομμάτι της ιστορίας λέει ότι το 17ο αιώνα πολλοί επιφανείς Ευρωπαίοι καθώς και βασιλιάδες έτρωγαν κομμάτια από μούμιες γιατί υπήρχε η αντίληψη ότι η σάρκα από μούμια είχε φαρμακευτικές ιδιότητες. Όποιες όμως και αν είναι οι ιστορίες και οι μύθοι που ακολουθούν τον Αιγυπτιακό πολιτισμό, ένα είναι σίγουρο. Οι Αιγυπτιακές μούμιες είναι ένας φόρος τιμής στη λάμψη ενός από τους παλαιότερους και τους πιο συναρπαστικούς πολιτισμούς στον κόσμο. Από τα σχολαστικά περιτυλίγματα μέχρι τα μυστήρια που εξακολουθούν να τις περιβάλλουν. Κάπου εδώ έφτανε και αυτή η περιπέτειά μας στο τέλος της. Στην ερώτηση αν θα ξαναερχόμουν στην Αίγυπτο, δεν έχω μια έτοιμη απάντηση. Ίσως ναι, ίσως και όχι. Αυτή η χώρα είναι τόσο κοντά, αλλά και τόσο μακριά από τις δικές μας συνήθειες, τρόπο ζωής, κουλτούρας και σίγουρα πολιτισμού.
Για το μόνο όμως που μπορώ να πω με σιγουριά είναι ότι για κάποιον που δεν έχει επισκεφτεί την Αίγυπτο, επιβάλλεται να την επισκεφτεί έστω μία φορά.